Η σημερινή συνάντηση πραγματοποιούν οι αντιδημαρχίες κοινωνικής πολιτικής προστασίας και μαζί με τον υπεύθυνο υγείας του Δήμου, και ο λόγος για τον οποίο έχουμε συναντηθεί είναι ένας και μοναδικός: να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι, αν χρειαστεί, να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο της έλευσης προσφύγων. Να διευκρινίσω ότι μέχρι στιγμής δεν υπάρχει καμία απολύτως ένδειξη ότι θα φιλοξενηθούν πρόσφυγες στο Δήμο μας, ούτε καμία απολύτως όχληση από καμία υπηρεσία προς τη μεριά του Δήμου. Τα αναφερόμενα περί δημιουργίας σημείου φιλοξενίας προσφύγων, είτε στον τύπο που αναφέρθηκε και διαβάσαμε για την ΑΕΒΑΛ, είτε οι υποψίες ότι για να προσερχόμαστε σήμερα εδώ σημαίνει ότι υπάρχει κάποια συγκεκριμένη πίεση, είναι τελείως αναλυθή. Δεν υπάρχει καμία τέτοια περίπτωση, καμία απολύτως. Υπάρχει ένα και μοναδικό έγγραφο προς το Δήμο που αφορά την πρόταση από το Δήμο προς την περιφέρεια αν υπάρχει χώρος στον οποίο μπορούν να φιλοξενηθούν πρόσφυγες. Κάποιον από τους χώρους που αναφέρθηκαν, παράδειγμα, στην ΑΕΒΑΛ αυτή τη στιγμή υπάρχουν υπηρεσίες του Δήμου, όπως είναι η καθαριότητα, τα συνεργεία, το πράσινο, το ξυλουργείο, και επίσης δεν υπάρχει κανένας χώρος ο οποίος είναι κατάλληλος αυτή τη στιγμή για να μπορέσει να δεχτεί πρόσφυγες. Το διοικητής επικοινωνίας, εάν εξελιχθεί ένα αρνητικό σενάριο και αυξηθούν τόσο πολλοί οι πρόσφυγες και διασκορπιστούν σε όλη την Ελλάδα, υπάρχει περίπτωση να αναγκαστούμε να δεχτούμε κι εμείς. Άρα λοιπόν θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι, θα πρέπει να σχεδιάσουμε και όχι να σχεδιάσουμε την ημέρα που ενδεχομένως θα προκύψει το πρόβλημα. Η σημερινή λοιπόν συνάντηση έχει στόχο αυτό το πράγμα. Να μπορέσουν όλοι οι φορείς οι οποίοι συνήθως εμπλέκονται σε αυτές τις περιπτώσεις να είναι προετοιμασμένοι και συντονισμένοι. Επίσης, επειδή δίπλα μας στην Κοζάνη έχει δημιουργηθεί ένας χώρος και την προηγούμενη φορά που ήρθαν πρόσφυγες, πολλοί φορείς και πολίτες από τον Δήμο μας βοήθησαν με την αποστολή τροφίμων και υλικών, όπως επίσης και πολλοί φορείς του Δήμου μας βοήθησαν με την αποστολή τροφίμων και υλικών και στην Ιδωμένη παλιότερα. Θα πρέπει να πούμε σήμερα ότι εφόσον κάποιος φορέας κάτι συγκεντρώσει ή κάποιοι πολίτες θέλουν να στείλουν και δεν μπορούν να πάνε οι ίδιοι ή να τα στείλουν οι ίδιοι, ο Δήμος θα αναλάβει την υποχρέωση και να συγκεντρώσει τέτοιου είδους εφόδια και τρόφιμα και να τα προωθήσει με κάποιο τρόπο, όπως έγινε και στο παρελθόν, όποτε ζητήθηκε από το Δήμο εφόδια και τρόφιμα που συγκεντρώθηκαν να προωθηθούν κυρίως προς την Ιδωμένη. Με χώρο τέτοιον που να δεχτεί φιλοξενία προσφύγων, θα σταματούμε εδώ. Θα στήσουν σκηνές, θα στήσουμε σκηνές για να φιλοξενηθούν. Στην Κοζάνη έγινε αυτό και φιλοξενήθηκαν ή φιλοξενούνται ακόμη, επειδή ήταν το γυμναστήριο αυτό. Ήταν το Γκέρτσιο, το οποίο σαν το άζωτο και αυτό είναι κατάλληλο. Βέβαια, εφόσον γίνει αυτό εδώ, πού θα γίνει, στο τέλος, η Εκκλησία θα είναι μπροστά, θα είναι δίπλα, του Μητροπολίτη λόγο σας μεταφέρω, ότι θα είμαστε παρόντες σε αυτό εδώ, κύριε Δήμαρχε, από την πρώτη στιγμή, με τον τρόπο που έχουμε πάντα σε όλα τα χρόνια αυτά που ξέρετε, όπου χρειάστηκε είτε εντός της πατρίδας μας, είτε εκτός Βοσνία, Σερβία, Κόσοβο κτλ. Που έγινε πολλή δουλειά, καλή δουλειά.
Κύριε Δήμαρχε, μόνο με αυτό θέλω να πω, τίποτα. Το πρόβλημα το μεταναστευτικό είναι ένα από τα πολύ σοβαρά προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει η χώρα και ήρθε. Και ξέραμε ότι θα έρθει. Και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε μέσα σε λίγες μέρες. Απροετοίμαστοι, με ένα κράτος το οποίο προφανώς δεν ξέρει τι του γίνεται και γι' αυτό υπάρχουν σοβαρές ευθύνες. Επίσης, υπάρχουν σημεία που εδώ μέσα θέματα που εδώ στην αίθουσα, ενώ διαβεβαιώναμε για άλλα τοπικά θέματα ότι δεν θα γίνουν, γίναν. Και αυτά στο πρόσφατο παρελθόν ενός μηνός. Δεν εμπιστεύομαι ούτε το κεντρικό κράτος στη διαχείρισή του, ούτε την Ευρωπαϊκή Ένωση για το πώς διαχειρίζεται το όλο ζήτημα, για την αναλγησία τους απέναντι στη χώρα μας που βομβαρδίζεται καθημερινά από πρόσφυγες, αλλά ούτε και στην κυβέρνηση κατ' επέκταση. Ό,τι λέγεται ότι δεν θα γίνει, τελικώς γίνεται. Ό,τι διαβεβαιούν ότι δεν θα γίνει, τελικώς γίνεται. Σύλλογοι γυναικών και όλοι. Όμως, το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να χύνουμε κροκοδίλια δάκρυα σήμερα για τους καημένους, τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, όταν δεν καταδικάσαμε νωρίτερα τις υπεριαλιστικές επεμβάσεις σε Συρία και στη Μέση Ανατολή. Επίκειται και άλλες επεμβάσεις. Μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή... Είμαι ο Στάθης Κοκκινίδης, είμαι πρόεδρος της ΕΡΜΕ-ΟΔΕΑΣ, δηλαδή των καθηγητών της Μέσης Εκπαίδευσης. Θέλω, μου έκανε εντύπωση η τοποθέτηση ενός προηγούμενου ομιλητή που ήταν κάθετα αρνητικό στο να δεχτούμε κάποιους. Εμείς το συζητήσαμε στην ΕΡΜΕ-ΟΔΕΑΣ. Έχουμε δρομολογήσει ήδη τη διαδικασία για να μαζέψουμε φάρμακα και ό,τι άλλο χρειάζεται. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε τι χρειάζεται από ρούχα και από διάφορα άλλα για τους πρόσφυγες, όχι μόνο για αυτούς που είναι στην Κοζάνη, αλλά για όλους. Έχουμε έρθει σε συνεννόηση με μια ομάδα στην Αθήνα, από την οποία θα στείλουμε στην Ιδωμένη. Εμείς θέλουμε σαν άποψη να καταθέσουμε ότι είμαστε όχι μόνο υπέρ του να φιλοξενήσουμε, αλλά το να προτείνουμε εμείς μόνοι μας να έρθουν εδώ κάποιοι. Δηλαδή, θεωρούμε γενικώς ότι η στάση και των τοπικών αρχόντων, αλλά και γενικά των αρχόντων, τραβάει και τον κόσμο σε μια κίνηση διαφορετική. Δηλαδή, δεν πιστεύω προσωπικά ότι οι κάτοικοι στην ΚΟ είναι διαφορετικοί από τους κατοίκους στην Κοζάνη. Όταν όμως βγήκαν οι τοπικοί άρχοντες της Κοζάνης και είπαν κατευθείαν και μέσα σε 3 ώρες ετοίμασαν το κέντρο στο οποίο θα φιλοξενήσουν, όλοι είναι θετικοί στην Κοζάνη στο να βοηθήσουν. Νομίζω ότι όλοι οι Έλληνες είναι θετικοί στο να βοηθήσουν και γι' αυτό θα πρέπει να κάνουμε μια κίνηση. Δεν ξέρω για τα κτίρια. Εγώ κάποτε σε μια επιτροπή διαβούλευσης είχα ζητήσει να καταγραφούν τα κτίρια τα οποία είναι άδεια και τα οποία θα μπορούσαμε να χρησιμοποιούμε σε διάφορες περιπτώσεις. Για παράδειγμα, έχουμε διάφορα δημαρχία που έγιναν λίγο πριν τον Καλλικράτη, τον Καποδίστρια, δεν ξέρω ποιο σχέδιο είχαν γίνει και τώρα είναι άδεια και δεν ξέρω πώς χρησιμοποιούνται και τι είναι αυτά. Έχουμε το κτίριο της Δημοτικής Αστυνομίας που δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή νομίζω ότι θα μπορούσαμε να κάτσουμε να σκεφτούμε κτίρια. Δεν τα ξέρω. Εσείς που είστε και ξέρετε πώς χρησιμοποιούνται αυτά τα κτίρια, μπορείτε να μας πείτε αν μπορεί κάποιο από αυτό να χρησιμοποιηθεί. Από την διασωστική ομάδα του Μαΐδας. Ίσως πιθανόν να γνωρίζετε πιο πολύ ότι τουλάχιστον η δικιά μας ομάδα το τελευταίο διάστημα έχει εμπλακεί ενεργά σε όλο αυτό το θέμα που ονομάζεται η υποδοχή των προσφύγων στην Κοζάνη και όχι μόνο. Πριν ξεκινήσω από αυτό που έχω να πω, να σας πω, να διευκρινίσω κάποια πράγματα. Καλώς ή κακώς, δεν είναι στο δικό μας το χέρι του Δήμου του Λεμαΐδας να κρίνει ποιος είναι χαρακτηρισμένος από τον ΟΗΕ ως πρόσφυγας και ως μετανάστης. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Βάσει του ΟΗΕ, χαρακτηρισμένος πρόσφυγας είναι αυτός ο οποίος είναι από το Ιράν, τη Συρία και από τις δυτικές τα δυτικά παράλια της Ζαχάρ από την Αφρική. Όλοι οι άλλοι είναι οικονομικοί μετανάστες που σημαίνει ότι έχουν ένα διαφορετικό νομικό καθεστώς που διέπει. Άρα, δεν είναι ότι οι Αφγανοί δεν είναι άνθρωποι, δεν είναι ότι οι Πακιστανοί δεν είναι άνθρωποι, απλά έχουν άλλο νομικό καθεστώς. Ο πρόσφυγας έχει δικαιώματα, είναι ελεύθερος πολίτης, δεν μπορεί να τον εγκλωβίσει κανένας πουθενά και σε κανένα κτίριο ή αυλή μέσα. Ο μετανάστης, βάσει διεθνών συνθηκών, πρέπει να είναι περιορισμένος, γιατί έτσι λένε οι συνθήκες οι οποίες έχει υπογράψει η Ελλάδα, και αυτό το λέω για να ξεπεράσουμε κύριο πρόσφυγας και κύριο μετανάστης. Κλείνω εδώ.
Σε αυτό που είπε ο Δήμαρχος, καταρχήν εμείς χαιρετίζουμε ως ομάδα την διάθεση της πόλης μας να οργανωθεί για ένα ενδεχόμενο γεγονός. Θα σας πω ότι ό,τι ισχύει αυτή τη στιγμή δεν σημαίνει ότι θα ισχύει και αύριο το πρωί. Τα πράγματα είναι τόσο πολύ ρευστά που δεν ξέρουμε αύριο το πρωί το τι θα ισχύει. Θεωρώ πάρα πολύ σοφό η πόλη μας να προετοιμαστεί όσο δυνατό καλύτερα στο ενδεχόμενο μιας έκτακτης ή συντεταγμένης υποδοχής προσφύγων. Να χτίσει την πόλη μας πρόσφυγες. Απλά θα πρέπει να θυμίσω ότι είμαστε ένα οργανωμένο κράτος και πρέπει να υπάρχουν κανόνες οι οποίες διέπουν τη διαχείριση τέτοιου είδους κρίσεως. Εμένα άποψή μου είναι ότι πρέπει να ακολουθήσουμε τις συνθήκες οι οποίες ισχύουν σε κατάσταση σεισμού, το γενικό συντονισμό να τον έχει η αστυνομία, ο στρατός και η πυροσβεστική και εμείς να λειτουργήσουμε επικουρικά. Ό,τι και να κάνουμε από συλλογή τροφίμων, γιατί έχουμε και την θέληση και ο κόσμος και βοηθάει και οι φορείς και οι σύλλογοι και οι εθνωτές, εδώ μιλάμε πρέπει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ούτε μια κατσαρό να μαγειρέψουν. Άρα θα πρέπει να βγουν συσίτια, να πάμε οργανωμένα, να ετοιμάσουμε χώρους, να έχουμε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, ασθενοφόρα, γιατρούς και αυτή η διαδικασία πρέπει να γίνει συντεταγμένα από το κράτος. Υπάρχουν μνημόνια τα οποία ορίζονται από τον νόμο στην διαχείριση αυτής της κρίσης. Το συντονιστικό πρέπει να μαζευτούν οι αρμόδιες υπηρεσίες όπου μαζεύονται για τα χιόνια όλοι οι αρμόδιοι φορείς που έχει συντονισμό, ο Δήμος, τον αποχαιρετισμό. Έτσι και εδώ πέρα πρέπει να έχει κάποιος το έχω γενικό πρόσταγμα για να πάρουμε συντεταγμένα. Αυτοί πάνε εκατοντάδες τόνοι τροφίμων από τους ανθρώπους, αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν τις υποδομές να μαγειρεύσουν. Άρα πρέπει να βγάλουμε σύντηση. Η σύντηση κοστολογείται σε χρήματα. Και σύμφωνα με τις διεθνείς συνθήκες, ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πρόσφυγας ή οτιδήποτε άλλο θέλει 1.500 με 2.000 λίρες ημερησίως. Θέλουμε υποδομές οι οποίες να έχουν σωστό προγραμματισμό. Εδώ πέρα, κύριε Δήμαρχε, πρέπει να έρθει συντεταγμένα το κράτος και να λειτουργήσει. Όλοι οι υπόλοιποι εμείς πάμε εθελοντικά. Το να πάμε έναν τόνο μακαρόνια, ο άνθρωπος δεν έχει, σας είπα, τα βασικά. Και λυπάμαι που δεν βλέπω εδώ πέρα τον Ιατρικό Σύλλογο Κουζάνης, δεν βλέπω το στρατό και θεωρώ ότι αφού γίνει αυτή η σύσκεψη, οι αρμόδιοι φορείς οι οποίες είναι μέσα στο μνημόνιο. Πρέπει να εφαρμόσουμε τις καταστάσεις οι οποίες εφαρμόζονται σε κατάσταση σεισμού. Αυτή είναι η οργάνωση, αυτή είναι το συνταγμένο καθεστώς και αφού μαζευτήκαμε, και εγώ πιστεύω ότι τα αιτήματα που γίνονται σε όλους τους Δήμους έχουν μεγάλη σημασία το κράτος. Το κράτος εμάς θα μας ρωτήσει. Και δυστυχώς, αν κλείσουν τα σύνορα και δεν βρεθεί σήμερα φόρμουλα, θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε για μεγάλο πρόβλημα. Και το άλλο που να κοιτάξουμε είναι, θα είναι σύντομης φιλοξενίας ή μακροχρόνιας. Γιατί αν πάμε σύντομης φιλοξενίας, έχουμε άλλο μενού, άλλη διαδικασία. Αν πάμε όμως για μακροχρόνια φιλοξενία ανθρώπων στην περιοχή μας, θα αντιμετωπίσουμε σοβαρό πρόβλημα. Και αυτό πρέπει να επικεντρωθούμε. Λυπάμαι, αλλά το κράτος, κύριε Δήμαρχε, να πω, και για να κάνουμε τις διαδικασίες όσο που προβλέπονται, θέλουμε λεφτά. Πράγματα τα οποία εδώ πέρα έπρεπε να έρθετε να τα πείτε συντεταγμένα. Υπάρχουν κανονισμοί, υπάρχουν διαδικασίες. Τώρα, οι υπόλοιπες εθνικές οργανώσεις κάνουν τις προσπάθειές τους, στο Ανατολικό Αιγαίο κτλ. Αλλά το έχουν γενικό πρόσταγμα. Ποιος θα το έχει? Θα το έχει η αστυνομία που βλέπουν τον κύριο διοικητή, θα το έχει πυροσβεστική, θα το έχει ο στρατός ή. Υφίσταται λόγω του μεθαυριανού Δημοτικού Συμβουλίου για να είστε και έτοιμοι για να πάρετε κάποιες θέσεις. Πραγματικά πρέπει να είμαστε στο προλαμβάνει και χαιρετίζω αυτή την συνάντηση. Μιλώ ως ένας πρόεδρος ενός πολιτιστικού συλλόγου και μέλος της Επιτροπής Διαβούλευσης. Οι πολιτιστικοί σύλλογοι, τουλάχιστον της Εορδαίας, με τα πρώτα προσκλητήρια ανταποκρίθηκαν άμεσα και συνεχίζουμε μέχρι και σήμερα και το ίδιο θα πράξουμε και αυτός είναι και ο σκοπός μας. Αλλά για να έρθω στην ουσία και δεν θέλω να επαναλαμβάνομαι, θα κάνω μια δυνατή πρόταση η οποία μπορεί να είναι υλοποιήσιμη και μάλιστα να έρθουμε και απέναντι στο κράτος και αυτά που είπε και ο κύριος Ασπράγαθος και οι προηγούμενοι ομιλητές, να τους προτείνουμε εμείς την δυνατότητα που έχουμε. Και είναι πολύ εύκολο.
Για να δημιουργήσουμε χώρους υποδομής θα πρέπει να δαπανίσουμε αρκετά χρήματα. Υπάρχουν όμως και έτοιμοι χώροι στην περιοχή μας που σε περίπτωση ΣΟΣ, ας το γνωρίζουμε, μπορούμε και εδώ και στην Κοζάνη, στην περιοχή της Κοζάνης. Αλλά πρέπει να γνωρίζουμε το πόσους μπορούμε να φιλοξενήσουμε. Αυτή τη στιγμή ούτε η πολιτεία μας λέει ότι θα έχετε 500, 1000, 2000. Εμείς θα τους πούμε 400, 500, αυτούς μπορούμε. Ως μέλος της Επιτροπής Διαβούλευσης, απλά θα ήθελα μία ενημέρωση και έναν προβληματισμό. Είναι πολύ ωραίο να θέλουμε να φιλοξενήσουμε τους πρόσφυγες σε στεγασμένους χώρους, αλλά ας δούμε λίγο και το ενδεχόμενο, το εξής, το κακό ενδεχόμενο, τα πάρκα εκτάκτων αναγκών που έχουν φτιαχτεί με ευρωπαϊκά χρήματα να μας υποχρεώσουν να τα ανοίξουμε. Δεν ξέρω πόσα πάρκα εκτάκτων αναγκών υπάρχουν στη Δυτική Μακεδονία, σίγουρα όμως η πόλη μας, στην νότια είσοδο, έχει ένα τέτοιο πάρκο, το οποίο σε καταστάσεις σεισμού, έκτακτες ανάγκες, μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Θα ήθελα κάποια στιγμή η Επιτροπή θα μαζευτεί και θα συγκροτηθεί, να έχει το πλαίσιο πόσοι άνθρωποι μπορούν να φιλοξενηθούν σε αυτό το πάρκο, έστω και σε σκηνές. Οι συνθήκες είναι αδύνατον, δεν θέλησα να αναλύσω έναν χώρο, αλλά επειδή αναφέρονται διάφοροι χώροι, γι' αυτό θα μου επιτρέψετε για αυτούς που αναφέρθηκαν να πω δύο λόγια. Το κτίριο της Δημοτικής Αστυνομίας στεγάζει πάρα πολλές υπηρεσίες. Και παρά το γεγονός που από την αρχή της χρονιάς που ανακοινώθηκε ότι προτείνεται για την λειτουργία της σχολής πυροσβεστικής, προσπαθήσαμε να μεταφέρουμε αυτές τις υπηρεσίες σε άλλους χώρους, δεν κατέστη ακόμα δυνατόν γιατί δεν υπάρχουν χώροι. Θα πρέπει να βρεθούν χώροι που θα πάνε αυτές οι υπηρεσίες για να μπορεί να αδειάσουν κάποιοι χώροι. Αυτό αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πώς μπορεί να εξελιχθεί ή κάτω από την πίεση των γεγονότων πού μπορεί να φτάσει. Επίσης θα γίνουν μάλλον και κάποιες εργασίες για να προετοιμαστεί ο χώρος να λειτουργήσει η Ακαδημία της Πυροσβεστικής. Ο οικισμός φιλοξενεί κάποιες οικογένειες κομμανιωτών. Δεν ξέρω αν έφυγαν το τελευταίο διάστημα, προσπαθεί να τους διώξει η ΔΕΗ. Γιατί προφανώς θέλει να κάνει... Θα μου επιτρέψετε, δεν εκπροσωπώ κάποιον φορέα, θα μιλήσω ως φυσικό πρόσωπο, δεν ξέρω αν μου δίνετε τη δυνατότητα και το δικαίωμα, γιατί είπατε δεν βλέπετε χέρια. Έτσι κι αλλιώς δεν είστε μόνο φυσικό πρόσωπο. Σας ευχαριστώ. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από εκεί που σταματήσατε εσείς, κύριε Δήμαρχε, και εύστοχα επισημάνατε ότι ο Δήμος Εορδαίας, εμείς όλοι οι προβληματιζόμενοι εδώ πολίτες του Δήμου, δεν είμαστε αυτοί οι οποίοι θα καθορίσουμε ούτε την εξωτερική πολιτική, ούτε την πολιτική απέναντι στο μεταναστευτικό. Άλλωστε, νομίζω γνωρίζουν οι πάντες ότι αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη σύνοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση με μείζον θέμα το μεταναστευτικό. Όταν όλη η Ευρώπη, αν όλος ο κόσμος ταλανίζεται με αυτό το πρόβλημα, ασφαλώς τη λύση θα τη δώσουμε εμείς. Αφορά όμως εμάς ως Δήμο, ως πολίτες, και χαίρομαι την ανησυχία όλων των φορέων και των συλλόγων. Θα μου τρέψετε να κάνω μια άλλη επισήμανση ότι δεν νομίζω να υπάρχει κανείς υγιής, οι πολίτες μας υγιής, ενώ να έχει ισόαστας φρένας, που να αμφισβητεί την ανθρώπινη διάσταση του θέματος, που να πει κάθετα δεν δεχόμεθα αυτούς τους ανθρώπους. Εγώ έρχομαι από το τοπικό τμήμα του Ερυθρού Σταυρού Πελαμονίδος, η πρόεδρος. Ο Ερυθρός Σταυρός, όπως ξέρετε, ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, γενικά ο Ερυθρός Σταυρός είναι η μεγαλύτερη μη κυβερνητική οργάνωση σε όλο τον κόσμο. Έχει εθνικού χαρακτήρα συλλόγους σε 180 χώρες και γύρω στα 200 εκατομμύρια εθελοντές, οι οποίοι συνδράμουν σε οποιαδήποτε ανάγκη συμβαίνει ανά τον κόσμο. Γιατί άραγε από την πρώτη στιγμή που γίνεται μια φυσική καταστροφή, σεισμός, καταποντισμός, πλημμύρες κλπ. Είτε πόλεμοι, βλέπετε ότι από την πρώτη μέρα εμφανίζονται άτομα τα οποία φέρνουν το περιφραχιόνι του Ερυθρού Σταυρού, το άσπρο περιφραχιόνι με το κόκκινο σταυρό. Πού οφείλεται αυτό? Οφείλεται στην οργάνωση που έχει ο Ερυθρός Σταυρός, ο παγκόσμιος, και ο ελληνικός επίσης, η οποία οργάνωση φυσικά γίνεται σε καιρό ειρήνης, δεν γίνεται πάνω στη στιγμή που σας πάει κάτι, μια καταστροφή. Αυτό το λέω γιατί διαθέτει αποθήκες τεράστιες, ας μιλήσω για τον Ερυθρό Σταυρό συγκεκριμένα στην Ελλάδα, όπου τα πράγματα τα οποία, τα αγαθά που δίνει ο κόσμος ή που αγοράζονται από τον ίδιο τον Ερυθρό Σταυρό, λοιπόν, ο οποίος έχει περιουσία βέβαια από δωρεές κλπ. Δεν είναι θέμα πρώτος.
Λοιπόν, μπαίνουν αυτά τα υλικά μέσα στις αποθήκες, τα ξενομούνται όπως τα ξενομούνται τα βιβλία σε μια βιβλιοθήκη. Δηλαδή καταγράφονται και ανά πάσα στιγμή ο καθένας, αρμόδιοι υπάλληλοι, οι οποίοι ξέρουν να διαχειρίζονται αυτή την κατάσταση, μπορούν να ανασύρουν μέσα από την αποθήκη αυτά ακριβώς που χρειάζονται, σε ποσότητες ακριβώς που χρειάζονται. Κουλτούρα βοήθειας και αλληλεγγύης από την αρχαιότητα με τον Ξένιο Δία, με την προσφυγιά του 22. Οι εικόνες τις οποίες βλέπουμε στα βόρεια σύνορά μας δεν είναι ανεξήγητες. Οι χώρες του Βίζεγκραντ αποφάσισαν να κλείσουν τα σύνορά τους και με τον τρόπο αυτόν παγιδεύτηκαν μέχρι στιγμής 30.000 και 50.000 σε λίγες μέρες θα φτάσει ο αριθμός των προσφύγων που με αυτές τις καιρικές συνθήκες περνάει άθλια μέσα στα χωράφια, στις βροχές και στα νερά. Παιδάκια μικρά, τα οποία βρίσκονται στην βρεφική ηλικία. Και η Ελλάδα προσπαθεί. Και εδώ δεν ήρθαμε ο ένας να επιτεθεί στον άλλον. Ήρθαμε να δούμε και εμείς πώς μπορούμε να βάλουμε ένα λιθαράκι σε αυτήν εδώ την υπόθεση. Η Δυτική Μακεδονία έχει δείξει πόσο φιλόξενη είναι. Το έδειξε η Κοζάνη. Και η Πτολεμάιδα μπορεί να το δείξει 2 φορές παραπάνω. Το σωστό είναι να οργανωθούμε. Έχουμε ανθρώπους εδώ που έχουν την τεχνογνωσία. Είναι η διασωστική ομάδα του Λεμάιδος, που συμφωνώ απόλυτα με αυτά που είπε ο πρόεδρος της. Είναι ο Ερυθρός Σταυρός, συμφωνώ απόλυτα. Είναι ο Πέτρος Νικηφόρος εδώ που πάει στην πλάτη σε αυτός. Όλοι μαζί μπορούμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν έχει σημασία τι είναι μαύρος, κίτρινος, άσπρος. Πάνω απ' όλα είναι άνθρωπος. Και εδώ και εμείς έχουμε ζητήσει υπηρεσίες. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι κατατρεγμένοι. Πρέπει να τους προστατεύσουμε. Είμαστε άνθρωποι του Θεού και πρέπει να δώσουμε το χέρι μας δίπλα τους. Σε αυτούς. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Να κάνουμε ένα συντονιστικό, να το οργανώσουμε το πράγμα, μην βρεθούμε ξαφνικά. Όσο για τους χώρους θα τους βρούμε. Όλοι μαζί μπορούμε να συνεισφέρουμε. Αρκεί να υπάρχει αγάπη και ομόνοια μεταξύ μας. Εμείς σαν ένα παιδικό κίνημα πήραμε αρκετά πράγματα, χωρίς να πάρει κανένας χαμπάρι. Μας ζήτησαν να πάμε η ώρα 2 το βράδυ αμαξίδιο σε μια πόλη. Δυστυχώς ήταν άχρηστο. Πολύ καλά είπε ο πρόεδρος της διασωστικής. Πρέπει κάποιοι να κάνουν διαχείριση. Απλά πράγματα. Και δεν είναι να φοβόμαστε το ξένο. Και εμείς δεν θα αποφασίσουμε το τι παίζονται στα πολιτικά παιχνίδια. Όλοι μαζί μπορούμε να δώσουμε. Για τον Μαΐρας, Πασχαλίδης λέγομαι. Από ό,τι έχω καταλάβει, ο κύριος Δήμαρχος μας έχει καλέσει εδώ και μας κάλεσε να λύσουμε το πρόβλημα του προσφυγικού που πιθανόν να το βρούμε μπροστά μας. Να το βρούμε μπροστά μας, όχι πολιτικά, όπως προσπάθησαν κάποιοι από τους ομιλητές να αναλύσουν την κατάσταση πώς έγινε και πώς δημιουργήθηκε το προσφυγικό, αλλά να το λύσουμε ανθρωπιστικά. Έτσι είναι, κύριε Δήμαρχε. Και πρακτικά. Και πρακτικά. Σε πρώτη σκέψη που κάνω είναι θα πρέπει να αποφασίσουμε όλοι εάν θα κάνουμε μια κίνηση για να διαχειριστούμε απλά σαν υποδοχή κάποιων προσφύγων για μερικές μέρες ή αν θα το δούμε ότι θα πρέπει να τους έχουμε μόνιμα. Έχω κάποιες οικογένειες. Από μια πρόχειρη διαίρεση που έχω κάνει, αν είναι σωστές οι πληροφορίες μου, είναι 350 δήμοι στην Ελλάδα. Αν εγκλωβιστούν 70.000 πρόσφυγες μόνιμα, μας αναλογούν περίπου 200 πρόσφυγες στην Πτολεμαΐδα, στο Δήμο Ευρωδέας. Αν εγκλωβιστούν και επιστραφούν όλα τα εκατομμύρια που περάσαν από τα σύνορα προς την Ευρώπη και μετά από 6 μήνες τυφούν στην πρώτη χώρα υποδοχής, τότε θα μας πέφτουν 2.833. Η αλληλεγγύη που πρέπει να εκφράζεται πρέπει να έχει γνήσια στοιχεία. Θεωρούμε ότι γίνεται και ένα μεγάλο παιχνίδι στις πλάτες των προσφύγων από μη κυβερνητικές οργανώσεις που πρέπει να προσεχθεί ιδιαίτερα. Θεωρούμε ότι πρέπει να έχει γνήσια χαρακτηριστικά η αλληλεγγύη και αυτό εκφράζεται σήμερα και από την παρουσία όλων αυτών των οργανώσεων και των φορέων που βρίσκονται σήμερα εδώ και εκφράστηκε και με τον τρόπο που τοποθετούνται οι οργανώσεις αυτές.
Νομίζουμε ότι ο Πάτερ Νικηφόρος έθεσε σωστά από την αρχή το ζήτημα και έχει να κάνει σε σχέση με το πώς τοποθετείται ο ίδιος, η ίδια η Δημοτική Αρχή πάνω στο θέμα. Δηλαδή, επειδή δεν έχουμε έναν κατάλληλο, όπως αναφέρει, τόπο φιλοξενίας για τους πρόσφυγες, εάν και όποτε και εφόσον έρθουν αυτοί, δεν θα πρέπει να πάρουμε κάποια μέτρα ή, εν πάση περιπτώσει, να σκεφτούμε συγκεκριμένα. Ακούστηκαν κάποιες προτάσεις. Τώρα, αυτό που πρέπει να δούμε όλοι είναι ότι δήμαρχε σε μια νύχτα μπήκαν στην Κοζάνη οι πρόσφυγες. Δεν τους περίμεναν. Έτσι λοιπόν, είμαστε ίσως πιο τυχεροί εμείς που μπορούμε να προβλέψουμε κάποια πράγματα πριν έρθουν στην πόρτα μας, όπως πολύ σωστά είπαμε. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε πολύ σοβαρά αυτό το ζήτημα, όπως και την ίδια στιγμή που ήρθαν οι πρόσφυγες, πρέπει να πούμε και ένα μπράβο σε αυτά τα παιδιά, στην ομάδα διάσωσης, στην αστυνομία, που από την πρώτη στιγμή ήταν δίπλα τους. Και να είστε σίγουροι ότι θα είναι και εδώ αν χρειαστεί. Πρέπει λοιπόν ουσιαστικά να οργανωθεί με έναν τρόπο ώστε οι ομάδες αυτές, τα σώματα αυτά, τα οποία γνωρίζουν πώς να διαχειρίζονται τέτοιες καταστάσεις, να τους πάρετε, να κάτσουμε σε ένα τραπέζι και να ξεκινήσει η οργάνωση πρώτα απ' όλα από αυτούς, η ανθρώπινη αλυσίδα ουσιαστικά, μπαίνοντας στην πόλη αυτοί οι άνθρωποι, και δείξαμε πάρα πολύ καλά το πόσο άνθρωποι είμαστε όλοι μας εδώ στη Δυτική Μακεδονία και σε όλη την Ελλάδα, και αυτό είναι αδιαφυσβήτητο πλέον και από τους ίδιους τους ανθρώπους, να κάνουν μια ανθρώπινη αλυσίδα για να τους κατευθύνουν σε ένα συγκεκριμένο τόπο. Αφήστε τους μόνιμους τόπους προς το παρόν, δεν είναι επί του παρόντος. Επί του παρόντος είναι η προχειρότητα, δυστυχώς ή ευτυχώς. Θα έρθουν για μια νύχτα. Στην Κοζάνη δεν πάνε να καθίσουν μήνες εκεί πέρα. Θέλουν να φύγουν την ίδια στιγμή από εκεί. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε έναν πρόχειρο χώρο που θα έρθουν αυτοί οι άνθρωποι, έχοντας όμως τρία βασικά πράγματα. Χώρους υγιεινής, ασφάλεια, και μιλάω για ασφάλεια, αμφίδρομη ασφάλεια, έτσι, όπως διότι πρέπει και οι μεν να προστατεύονται και οι δε. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε ποιους διαθέσεις έχουν οι άνθρωποι, που προφανώς είναι για τους γνωστούς. Και ένα τρίτο είναι φυσικά η τροφή. Η παρουσία σήμερα όλων μας, η μαζική αυτή, δείχνει ότι όντως είμαστε φιλόξενος λαός και αποδεικνύεται από αυτή την παρουσία. Αυτό που ήθελα να πω σχετικά με τους χώρους φιλοξενίας, δεν θέλω να επαναλάβω, με έχουν καλύψει αρκετοί προαλήσαντες. Όσον αφορά την περιοχή του Μουρικίου, υπάρχουν κάποια δημοτικά σχόλια τα οποία έχουν εγκαταλειφθεί καθότι δημιουργήθηκαν καινούργια και συγκεκριμένα τις αναράξεις και του εμπορίου δεν χρησιμοποιούνται σήμερα. Μάλλον τώρα είναι καλύτερα τα πράγματα, έτσι λοιπόν. Τα δημοτικά σχολεία του εμπορίου και της αναράξης δεν χρησιμοποιούνται καθότι έχει δημιουργηθεί νέο σχολείο, οπότε υπάρχουν δύο χώροι σε αυτά τα δύο χωριά. Και επίσης για το Μελοφόρο και Εφό επίσης έχει δημιουργηθεί ένα καινούργιο δημοτικό σχολείο και έχουν εγκαταλειφθεί τα πρώην σχολεία. Από όσο γνωρίζω σήμερα δεν χρησιμοποιούνται και ίσως το μπορούσαν να αξιοποιηθούν. Όσον αφορά δηλαδή αυτό το Κατώνης προσκλήθηκα σαν πρόσωπος του παρατηρητηρίου μεταλλεκτικής περίοδου, μέλος της Επιτροπής Διαβούλευσης. Βγάζω αυτό το καπέλο και θέλω να μιλήσουμε ένα τελείως διαφορετικό καπέλο, σαν συνειδητής της διαδικτυακής πλατφόρμας Refugees Welcome Greece, που είναι μια φιλοτική πρωτοβουλία, και σαν συνεργάτης της ομάδας της οποίας στήσαμε το πάνελ συζήτησης που διεξήχθη για το προσφυγικό στον Ντάβος της Ελβετίας στη διάρκεια του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ. Πρώτη επισήμανση προς τον Δήμαρχο και στο Δήμο γενικότερα. Προφανώς δεν θα μας ρωτήσουν, θα έρθουν εδώ πέρα κάποια στιγμή και θα πρέπει να έχουμε βρει ήδη αυτόν τον χώρο. Πρώτο μέλημα μας είναι αυτό. Δεύτερο μέλημα, αφόσον είπαμε ότι θέλουμε να πρωτοτυπήσουμε σαν Δήμος, να κάνουμε κάτι διαφορετικό, να κοιτάξουμε πιο μπροστά, ένα βήμα πιο μπροστά από όσο κοιτάνε οι υπόλοιποι, καλά θα ήταν να λάβουμε υπόψη μας το φαινόμενο του σκόπου του δωρητή. Με βάση την διεθνή μεθοδολογία, στην Ελλάδα θα έπρεπε να υπάρξει αυτό το φαινόμενο το 2004, βάσει του ΑΕΠ, της φορολογίας και. Το ότι δεν έχει συμβεί μέχρι τώρα δεν σημαίνει ότι θα συμβεί. Το ανέφερε η κυρία Ευαγγέλου από τον Ερυθρό Σταυρό προηγουμένως. Συμφωνώ απόλυτα. Επομένως, αν θέλουμε να κοιτάξουμε λίγο πιο μπροστά, αυτό είναι ακριβώς το σημείο που θα πρέπει να εστιάσουμε. Ο χώρος είναι κάτι δεδομένο που θα μας ζητηθεί. Θα το βρούμε. Για 50 και 100 άνθρωπους δεν θα νομίζω ότι θα είναι παραπάνω. Συνεχώς.
Το ζήτημα είναι ότι πρέπει να αποκομίσουμε εμπειρίες από τις εμπειρίες των άλλων κέντρων υποδοχής. Και χθες πήγα στην Κοζάνη και έμεινα αρκετές ώρες εκεί πέρα και εντυπωσιάστηκα από το πώς είναι οργανωμένοι. Αυτό που βέβαια έχουν και είναι εντυπωσιακό είναι αυτός ο χώρος του γυμναστήριου της Λευκοπηγής που μπορεί να δώσει φιλοξενία σε 400 άτομα, γιατί τόσα ήταν χθες το βράδυ. Υπάρχουν τα μπάνια, υπάρχουν οι χώροι, υπάρχει το ιατρείο, υπάρχει ο παιδότοπος, υπάρχουν πολλά πράγματα. Τέτοιο χώρο... Αυτό που είπα λοιπόν, θα πρέπει ο κάθε χώρος από αυτούς που προτάθηκαν να εξεταστεί και να δούμε κατά πόσο μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μια περίπτωση που εκ των πραγμάτων θα προκύψει η ανάγκη φιλοξενίας και στην περιοχή μας. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα προκύψει σύντομα, γιατί πραγματικά δεν υπάρχει χώρος που να διασφαλίζει αξιοπρεπείς συνθήκες διαβίωσης. Αλήθεια δεν υπάρχει. Και αν μπορεί να δημιουργηθεί κάπου, ή θέλει πολύ χρόνο, ή θέλει πολύ χρήμα, ή θέλει και χρήμα και χρόνο. Αν επιλεγεί τέτοια λύση, θα είμαστε εδώ να τη συζητήσουμε. Το δεύτερο που θέλω να πω ήταν, ξεκινώντας, είχα πει ότι στο Δημοτικό Συμβούλιο της Τετάρτης θα προηγηθεί όλων ενημέρωση τόσο για το θέμα που συζητάμε σήμερα και μετά την κουβέντα που κάναμε και όλα όσα ελέγχθησαν σήμερα εδώ, όσο και για την λειτουργία του νοσοκομείου, γιατί είχαμε και εκεί κάποιες εξελίξεις τις τελευταίες ημέρες που θα πρέπει να ενημερωθεί το Δημοτικό Συμβούλιο και εάν χρειαστεί να πάρει και ενδεχομένως αποφάσεις. Νομίζω ότι το γεγονός ότι δεν μπορούμε να έχουμε κάποιον χώρο είναι δεδομένο και οφθαλμοφανές. Οι χώροι που προτάθηκαν προτείνεται να εξεταστούν από ένα συντονιστικό που θα δημιουργηθεί, και δεν μπορεί να είναι μάλλον το τοπικό συντονιστικό, το σωστό δηλαδή, και να διευρυνθεί κιόλας, γιατί το πραγμάτων δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει κατά την άποψή. Ένα τέτοιο όργανο θέλει εξειδικευμένες ομάδες που έχουν ασχοληθεί και μαζί και με ανθρώπους από το συντονιστικό που έχουν διαχειριστεί κρίσεις και κυρίως ανθρωπιστικές κρίσεις, γιατί δεν είναι όλες οι κρίσεις το ίδιο, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε εάν και εφόσον αναγκαστούμε. Και λέω το αναγκαστούμε, όχι γιατί θέλουμε να το αποφύγουμε. Αν θέλαμε να το αποφύγουμε, δεν θα ξεκινούσαμε καν αυτή την κουβέντα, και μάλιστα τόσο διευρυμένη. Θα πρέπει λοιπόν να το αντιμετωπίσουμε όταν θα αναγκαστούμε, όταν πια δεν θα είναι πουθενά οι συνθήκες τόσο καλές και αναγκαστικά και εμείς θα πρέπει να διαθέσουμε κάποιο χώρο που να καλύπτει κάποιες συνθήκες, στοιχειώδεις συνθήκες. Εάν δεν υπάρξει σχεδιασμός να δημιουργηθούν σε διάφορα σημεία μεγάλοι τέτοιοι χώροι, μετά και από τις χρηματοδοτήσεις που λέγεται ότι θα δοθούν, γιατί υπάρχει και μια διαδικασία εύκολων, λέει, χρηματοδοτήσεων. Το Υπουργείο έχει στείλει μια εγκύκλιο που λέει ότι οι Δήμοι μπορεί να κάνουν δαπάνες χωρίς καν να κόβουν εντάλματα και να ζητούν τα χρήματα από το Υπουργείο, τα οποία θα έρχονται μέσα από τις ενισχύσεις και τη βοήθεια που θα έρθει. Αυτά όλα θα πρέπει να τα λάβουμε υπόψη μας στην περίπτωση που θα αναγκαστούμε, έστω και σε χώρους όπως προαναφέρθηκαν, που δεν πληρούν σήμερα τις συνθήκες της στοιχειώδης, να βοηθήσουμε κι εμείς. Εμείς βαζόμαστε, κι αν ευχής έργο είναι να μην μας τύχει, να λυθεί το πρόβλημα, να μην έχει η Ελλάδα τόσους πολλούς πρόσφυγες και μετανάστες, μακάρι να μην χρειάζεται. Συμφωνούμε? Σας ευχαριστώ πολύ.